Καλημέρα σας. Καλημέρα. Σιγά σιγά, σιγά ξεκινήσαμε. Δηλαδή υπάρχουν ήδη Σαββατοκυριακά που έχουν, που είδατε μαθητές. Πρώτο Σαββατοκυριακό παραδείγμα χάρη ήταν οι πρώτοι μαθητές. Ναι. Ήταν ήσυχοι. Επειδή ήταν γελοί, τώρα δεν υπήρχε πρόβλημα. Το μόνο που με ανησυχεί εμένα στα κοινότητα είναι το θέμα του κορονοϊού. Να μην έχουμε εξάπλωση. Φαντάζομαι τηρούνται όλα τα μέτρα. Ελπίζω, ναι. Δεν μπορώ εγώ να τα λέξω. Όχι, εσείς δεν μπορείτε. Υπάρχουν αρμόδια τμήματα, αστυνομία και όλα τα. Ναι. Αλλά στο βωμό του χρήματος. Υπάρχουν εκτόσεις, λέτε. Δεν ξέρω αν για να τηρούν τώρα τα μέτρα. Δηλαδή οι μαθητές που έρχονται, αν είναι εντάξει. Οι δικοί μας εδώ πέρα τα ελέγχουν τα ξενοδοχεία και τα εστιατόρια και όλα. Από εκεί και πέρα είναι τα χαρτιά που του φέρνουν μαζί του, αν είναι αντίστοιχα. Α, υπάρχει και ένα τέτοιο ενδεχόμενο, άλλα πλαστά, δηλαδή τα safe pass που έχουν. Δεν ξέρω. Δηλαδή αυτό το λέτε απλά για να το πείτε ή απλά έχετε κάτι στα υπόψη? Το λέω απλά για να το πω. Το λέω απλά για να το πω. Δεν έχω κάτι υπόψη μου. Α, δεν έχει κάτι υπόψη σα. Είναι ο φόβο μου. Ο φόβο μου. Ο φόβος. Μάλιστα. Πόσοι μαθητές δηλαδή ήταν στην Κακοπετρία χθες? Εχθές ήταν περίπου στους 150. 1100, ήταν... Δεν είναι και λίγοι. 1150. Ναι. Και 150. Α, συγγνώμη, 150, ναι. Ναι. Και οι κρατήσεις για το επόμενο διάστημα πόσες είναι? Έχουν κάθε εβδομάδα. Κάθε εβδομάδα θα πάνε 400, θα πάνε 500, θα πάνε μέχρι τους 1000. Άρα σταδιακά αυξάνεται ο αριθμός. Σταδιακά αυξάνεται, ναι. Μάλιστα. Υπάρχει ηρεμία για την ώρα με την έννοια ότι δεν υπάρχουν τα θέματα. Όχι, τα παιδιά που ήρθαν ήταν ήσυχα, πήγαν με τα καταλήματα τους, το πρωί περπατούσαν στο χωριό. Όμορφα και ωραία. Δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Η αστυνομία αύξησε τη δύναμη της, είχε τις περιποδίες της. Ευτυχώς ήταν όλα καλά. Ωραία. Μετά τι έρχεται και το χριστουγεννιάτικο χωριό από ό,τι αντιλαμβάνομαι στην Κακοπετρία. 10 του Δεκέμβρη με 6 του Ιανουαρίου. 10 με 6 ήταν έτοιμο, σωστά. Ναι, 10 ξεκινάμε με 6 τελειώνουμε. Και τι θα δούμε σε αυτό το χριστουγεννιάτικο χωριό στην Κακοπετρία? Θα δούμε διάφορες εκδηλώσεις, θα υπάρχει στερισμό, θα υπάρχει για τα παιδιά, θα υπάρχουν εργαστήρια, θα υπάρχουν ό,τι φανταστείτε. Μάλιστα. Όλα αυτά θα υπάρχουν στην Κακοπετρία. Το δημιουργείο θα πράγμα εδώ πια καθημερινές εκδηλώσεις στα χωριά μας. Τα Σαββατοκυριακά θα υπάρχουν εργαστήρια, χωριά αρχαιοτεχνία, θα υπάρχει ό,τι μπορεί να φανταστείτε. Μάλιστα. Θα υπάρχει Άγιος Βασίλης, θα υπάρχουν δώρα. Από 10 Δεκεμβρίου μου είπατε. Μέχρι 6 Ιανουαρίου. Μέχρι 6 του Γενάρη. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Ιακωβίδη. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Πάμε προεδρικό. Ντέμι Νικολάου, καλό μεσημέρι. Ετοιμάζεται ο Υπουργός της Παιδείας. Καλημέρα Νικήτα. Κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε όπως είπες και εσύ στο Προεδρικό Μέγαρο, όπου αναμένουμε τον Υπουργό Παιδείας Πρόδρομο Προδρόμου να παραθέσει συνέντευξη τύπου με θέμα η εκπαίδευση μέσα στην μεγάλη προσπάθεια ανάκαψης και ανθεκτικότητας. Να πούμε πως ο Υπουργός Παιδείας Πρόδρομος Προδρόμου θα αναφερθεί στο πλαίσιο του Εθνικού Σχεδίου Ανάκαψης και Ανθεκτικότητας, ενώ μεταξύ άλλων θα αναφερθεί και στις μεταρρυθμίσεις και επενδύσεις του Υπουργείου με ορίζοντα υλοποίηση το 2021-2026. Μάλιστα, άρα έρχονται σημαντικές ανακοινώσεις από τον Υπουργό της Παιδείας. Γιατί από ό,τι φαίνεται, εντάξει, η παιδεία έχει προβλήματα, όπως το παραδέχτηκε και ο ίδιος, και θα πρέπει να δούμε με ποιο τρόπο όλα αυτά βελτιώνονται για το καλό των παιδιών μας. Σωστά, θα τα ακούσουμε όλα αναλυτικότερα από τον ίδιο τον Υπουργό Παιδείας, Πρόδρομο Προδρόμου, έτσι ώστε να μας εξηγήσει ποιες θα είναι αυτές οι αλλαγές που θα επιλύσουν τα προβλήματα που προκύπτουν στον τομέα της παιδείας. Λοιπόν, θα τον ακούσουμε σε πολύ λίγο το τι έχει να μας πει ο Υπουργός της Παιδείας. Ευχαριστούμε την Ντέμπι Νικολάου. Εικόνες που κόβουν την ανάσα έρχονται από